Χαίρετε κυρίες και κύριοι, Μωσάκης Αρναούτογλου και παρακολουθείτε το αναλυτικό κεντρικό δελτίο καιρού εδώ μέσα από την συχνότητα της ΕΡΤ. Θα δούμε μαζί την εξέλιξη του καιρού μέχρι και τα τέλη της εβδομάδας. Αρκετά μεγάλο ενδιαφέρον παρουσιάζει ο καιρός για την αυριανή ημέρα. Πρώτη του μηνός θα δούμε πώς θα δώσει τη σκητάλη ο Φλεβάρης στον Μάρτη, με κατά τόπους άστατο καιρό. Σε άλλες περιοχές θα είναι πολύ καλός αυτός και θα επικρατήσει αρκετή ζέστη. Σε άλλες περιοχές όμως, μέσα στην ημέρα θα αλλάξει ο καιρός έως και 3 φορές. 3 διαφορετικά πρόσωπα θα έχει ο καιρός κατά τη διάρκεια της Τετάρτης σε περιοχές που θα δούμε σε λίγο, κυρίες και κύριοι. Να δούμε όμως τι σημαίνει τις τελευταίες ώρες. Παρατηρούμε λοιπόν, είχαμε μια συννεφιά αρκετά πυκνή κατά τόπου στην Κεντρική Μακεδονία και ομίχλες, όπως και στην περιοχή του Αιγαίου Πελάγου σήμερα μέχρι και αργά το μεσημέρι. Δείτε τώρα. Βρισκόμαστε στην Τετάρτη το απόγευμα. Μια ζώνη εδώ με μπόρες, βροχές, κάποιες τοπικές χιονοπτώσεις στα βόρεια-ανατολικά εκτείνεται και θα εκτείνεται από τη βόρεια-ανατολική Ευρώπη μέχρι και την περιοχή μας. Θα περάσει αυτό το σύστημα, επαναλαμβάνω, εκείνες τις ώρες τις μεσημβρινές από τα βόρεια-βορειοδυτικά. Δείτε και γρήγορα θα κινηθεί ανατολικότερα, νότιο-ανατολικότερα, επηρεάζοντας και άλλες περιοχές της βορειοανατολικής Ελλάδας μέχρι και το βράδυ. Παράλληλα όμως ο καιρός θα αρχίσει να βελτιώνεται στη δυτική βορειοδυτική Ελλάδα από το μεσημέρι προς το απόγευμα και αργότερα. Για να τα πάρουμε τα πράγματα ένα-ένα με τη σειρά, να δούμε αυτά τα 3 πρόσωπα που θα έχει ο καιρός κατά τη διάρκεια της Τετάρτης. Και σε ποιες περιοχές. Εδώ στη δυτική βορειοδυτική Ελλάδα θα ξεκινήσουμε με κατά διαστήματα αυξημένη συννεφιά και κάποιες βροχούλες. Τοπικές βροχές ασθενούς έως και μέτριας έντασης, γενικά τοπικού χαρακτήρα, το τονίζω. Κυρίως εδώ στα βορειοδυτικά. Στην Βόρεια Ελλάδα θα έχουμε ένα κοκτέιλ ομιχλών και κάποιας χαμηλής νέφωσης, κυρίως στη Μακεδονία και την Θράκη και στα νησιά του Θρακικού. Κατά τόπους αυξημένη συννεφιά στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου. Λίγα σύννεφα, αραιά κατά βάση την υπόλοιπη χώρα και αρκετή ηλιοφάνεια γρήγορα στα ανατολικά, κεντροανατολικά, υπηρετικά τμήματα της Ελλάδας. Το πρώτο πρόσωπο του καιρού για αυτές τις περιοχές της χώρας μας. Τώρα για να δούμε προς το μεσημέρι και μετέπειτα το δεύτερο πρόσωπο του καιρού για την Τετάρτη. Εδώ στα δυτικά, βορειοδυτικά, οι όποιες βροχές, όπως σας είπα στην αρχή, τοπικού χαρακτήρα θα αρχίσουν να γίνονται περισσότερες. Θα εκδοθούν και τοπικές καταιγίδες και αυτά τα φαινόμενα μέχρι και αργά το μεσημέρι θα επηρεάσουν το μεγαλύτερο κομμάτι της Δυτικής Ελλάδας, την υπόλοιπη δυτική βόρεια, βορειοδυτική Στερεά, τη δυτική και βόρεια Θεσσαλία, τη δυτική Μακεδονία και Πέλα, Πιερία και Ημαθία. Μάλιστα, εδώ στη βορειοδυτική ορεινή Ελλάδα δεν αποκλείεται να έχουμε ένα πέρασμα από κάποιες παροδικές χιονοπτώσεις, κυρίως πάνω από τα 1000 με 1100 μέτρα, γιατί θα στραφούν οι άνεμοι σε βορειοδυτικούς και θα πέσει η θερμοκρασία. Θα δούμε σε λίγο λεπτομέρειες για αυτή την εξέλιξη. Τώρα, το δεύτερο πρόσωπο του καιρού για την Βόρεια Ελλάδα το αναμένουμε κυρίως προς το μεσημέρι και μετέπειτα. Σας είπα, στη Βόρεια Ελλάδα θα ξεκινήσουμε με ομίχλες και τοπικές και παροδικά αυξημένη συννεφιά, αλλά προς το μεσημέρι θα ανοίξει ο καιρός σχεδόν παντού στη Μακεδονία, την κεντρική, την ανατολική και στην Θράκη. Θα βγάλει ήλιο αρκετό και θα ζεστάνει πρόσκαιρα αρκετά. Στην υπόλοιπη χώρα, κάποιες αραίες συννεφιές θα παραμείνουν, αλλά εδώ τα ανοίγματα του καιρού με ηλιοφάνεια θα παραμείνουν αρκετά μεγάλα έως και το απόγευμα. Μόνο στα νότιο-ανατολικά κάποιες αραίες συννεφιές θα παραμείνουν λίγο πιο πυκνές έως και το απόγευμα. Βλέπετε, κάθε περιοχή έχει τον καιρό της και θα έχει κατά τη διάρκεια της Τετάρτης. Και πάμε τώρα στην τρίτη κάρτα, στο τρίτο πρόσωπο του καιρού. Στα δυτικά βορειοδυτικά, όπου από το πρωί θα έχουμε άστατο καιρό, από το απόγευμα και μετέπειτα θα βελτιωθεί ο καιρός από πλευράς φαινομένων. Θα έχουμε εξαστεριά σε όλα τα δυτικά βορειοδυτικά τμήματα. Οι όποιες μπόρες, βροχές και τοπικές καταιγίδες εδώ στη βορειοδυτική Ελλάδα θα έχουν μετατοπιστεί προς το βράδυ πιο ανατολικά και θα επηρεάσουν κυρίως τα κεντροβορειοανατολικά τμήματα της Πελοποννήσου, την βόρεια βορειοανατολική Στερεά, τοπικά την Θεσσαλία και κυρίως την κεντρική, την Ανατολική Μακεδονία και τη δυτική Θράκη. Με μπόρες, βροχές και τοπικές καταιγίδες λοιπόν και εδώ, όπως και στα νησιά του Θρακικού. Και πολύ αργά το βράδυ προς το ξημέρωμα προς το ξημέρωμα της Πέμπτης, αυτός ο άστατος καιρός θα επηρεάσει και την υπόλοιπη βορειοανατολική Ελλάδα και τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου. Θα δούμε σε λίγο στους προγνωστικούς μας χάρτες την εξέλιξη για την Πέμπτη. Πάντως, όσον αφορά στην υπόλοιπη Ανατολική και Νότια Ελλάδα, λίγα σύννεφα θα έχουμε προς το βράδυ και εδώ ο καιρός θα παραμείνει γενικά καλός. Δεν φαίνεται να έχουμε φαινόμενα. Μικρή πιθανότητα να ψυχαλίσει και να βρέξει πρόσκαιρα από κάποιες τοπικές μπόρες ασθενούς έντασης κατά βάση. Δεν αποκλείεται εδώ να επηρεάσουν αυτά τα φαινόμενα περιοχές της βορειοανατολικής Πελοποννήσου και της υπόλοιπης Ανατολικής, Νοτιοανατολικής Στερεάς και την Εύβοια για πολύ λίγο όμως. Και γενικά, και αυτά τα φαινόμενα που σας είπα στις προαναφερθήσεις περιοχές που θα επικρατήσουν και θα επηρεάσουν τις βραδινές ώρες, δεν θα κρατήσουν πολύ μέσα στις βραδινές αργά ώρες και μέσα στη νύχτα θα έχουν σταματήσει. Οι άνεμοι τώρα θα πνέουν αρχικά νοτιάδες σχεδόν παντού, τοπικά έως και 6 μποφόρ. Κυρίως το εξάρι ρηπές του φαίνεται του νοτιά να τις έχουμε εδώ στα βόρεια τμήματα του Ιωνίου, αλλά και σε περιοχές του νοτιοδυτικού Αιγαίου, κυρίως εδώ στην θάλασσα των Κιθήρων. Δείτε τώρα την εξέλιξη. Όσο θα περνά αυτή η ατμοσφαιρική διαταραχή
υπέραχη πάνω από την βόρεια-βορειοδυτική Ελλάδα και θα διέρχεται κινούμενη ανατολικότερα. Θα στραφούν οι άνεμοι από το μεσημέρι προς το απόγευμα και μετέπειτα. Πρώτα στην Δυτική Ελλάδα σε βορειοδυτικούς θα φτάσουν τα 6 με 7 μποφόρ και στα υπόλοιπα βόρεια τμήματα του Αιγαίου επίσης αναμένονται προς το βράδυ άνεμοι δυτικοί, βορειοδυτικοί γύρω στα 5 με 6 κατά τόπους έως και 7 μποφόρ. Στην υπόλοιπη χώρα μέχρι και το βράδυ οι άνεμοι θα στραφούν ελαφρώς σε πιο δυτικούς, γύρω στα 5 τοπικά έως και 6 μποφόρ. Θερμοκρασία τώρα μέσα στη νύχτα και νωρίς το πρωί. Γύρω στους 3 με 4 βαθμούς θα πρέπει να υπολογίζουν οι κάτοικοι των ορεινών ημιορεινών περιοχών. Γύρω στους 7 με 10 βαθμούς οι υπόλοιπες περιοχές υπεδινές της υπηρετικής χώρας. Όχι κάτω από 8 με 10 βαθμούς στα βόρεια του Αιγαίου, με 10 έως και 12 βαθμούς στα νότια-νοτιοανατολικά τμήματα αυτού. Γενικά θα παραμείνει μαλακός ο καιρός κατά τη διάρκεια της νύχτας στις περισσότερες περιοχές της χώρας. Το μεσημέρι, με το που θα ανοίξει ο καιρός στην Βόρεια Ελλάδα και θα βγει ήλιος, δεν αποκλείεται να εκτιναχθεί ο υδράγυρος και στους 18 με 19 βαθμούς Κελσίου και σε Μακεδονία και Θράκη. Στα ανατολικά υπηρετικά τμήματα Θεσσαλία, Ανατολική Στερά, Ανατολική Πελοπόννησο, δεν αποκλείεται να έχουμε εκτόξευση του υδραγύρου και στους 20 με 22 βαθμούς Κελσίου εξαιτίας των καταβατών νοτιοδυτικών ανέμων. Στα δυτικά θα έχει ομολογουμένως περισσότερη ψύχρα εξαιτίας της συννεφιάς. Στα ορεινά το πολύ 11 με 12 βαθμούς και στο Αιγαίο 18 έως και 20 κυρίως στις νοτιοανατολικές νησιωτικές περιοχές. Όμως, εδώ στα δυτικά βορειοδυτικά, προς το απόγευμα με τη στροφή των ανέμων σε βορειοδυτικούς που σας έδειξα προηγουμένως και στην Βόρεια Ελλάδα προς το βράδυ, η θερμοκρασία θα πέσει πρόσκαιρα αλλά αισθητά σε αυτές τις περιοχές. Η Αττική τώρα θα έχει αραιές συννεφιές την Τετάρτη μέχρι και το μεσημέρι, πρόσκαιρα λίγο πιο πυκνές κυρίως στις πρωινές ώρες. Μεταξύ μεσημβρινών και απογευματινών ωρών θα έχουμε και αρκετά μεγάλα διαστήματα με ηλιοφάνεια. Προς το βράδυ υπάρχει το ενδεχόμενο να έχουμε ένα πέρασμα από κάποιες τοπικές γενικά ώρες εδώ στα δυτικοβόρεια τμήματα κυρίως του νομού, πολύ πρόσκαιρου χαρακτήρα. Οι άνεμοι και με μικρή πιθανότητα. Οι άνεμοι γενικά αρχικά νοτιοδυτικοί στα 5 με 6 μποφόρ, στρεφόμενοι προς το βράδυ σε βορειοδυτικούς με περίπου την ίδια ένταση και θερμοκρασία κοντά στους 20 βαθμούς Κελσίου τις μεσημβρινές ώρες αργά στο Λεκανοπέδιο. Πολύ καλός ο καιρός κατά τη διάρκεια της Τετάρτης, το μεγαλύτερο διάστημα της ημέρας. Τώρα για να δούμε και στη Θεσσαλονίκη. Εδώ 3 πρόσωπα θα έχει η ημέρα από πλευράς καιρού. Το πρωί, τοπικές ομίχλες και πάλι λίγο μουντός ο καιρός με παροδικά αυξημένη συννεφιά στο σύνολο της Κεντρικής Μακεδονίας και στη Θεσσαλονίκη. Αλλά βαθμιαία μέχρι και το μεσημέρι και λίγο μετά το μεσημέρι θα πρέπει να ανοίξει ο καιρός. Θα πρέπει να βγάλει ήλιο στις περισσότερες περιοχές και στην Θεσσαλονίκη πριν την έλευση του άστατου καιρού προς το βράδυ. Και προς το βράδυ αναμένεται να έχουμε ένα πέρασμα από κάποιες διάσπαρτες μπόρες και τοπικές καταιγίδες και πάλι μικρής διάρκειας φαίνεται είναι αυτά τα φαινόμενα. Μέχρι και αργά το βράδυ ο καιρός θα ξαναβελτιωθεί. Οι άνεμοι αρχικά νοτιοανατολικοί στα 4 με 5 μποφόρ, από το βράδυ αργά περιμένουμε βαρδάρι στα 6 και μέσα στη νύχτα προς το ξημέρωμα της Πέμπτης έως και 7 μποφόρ. Θερμοκρασία στους 17 με βαθμούς Κελσίου το μεσημέρι, αλλά προσοχή, το βράδυ πάτε κάτι ζεστό στη Θεσσαλονίκη να φορέσετε γιατί θα κρυώσει ο καιρός αρκετά με την έλευση του βαρδάρι από αργά το βράδυ κυρίως και μετά όπως προείπα. Πάμε στην Πέμπτη. Δείτε τώρα το πρωί, να σταματήσω λίγο εδώ, 6 με 7 το πρωί από τον Εύρο, γενικά τα ανατολικότερα τμήματα της Θράκης και τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου μέχρι και τα Δωδεκάνησα θα έχουμε μπόρες, βροχές και καταιγίδες. Στην υπόλοιπη χώρα ο καιρός θα έχει ήδη βελτιωθεί και μέχρι το βράδυ ο καιρός θα έχει βελτιωθεί και στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου και στην Θράκη όπως και στα Δωδεκάνησα. Στην υπόλοιπη χώρα θα επικρατήσει την Πέμπτη λιακάδα, φοβερή διάβγειακή ορατότητα που θα μας χαρίσουν οι βορειοδυτικοί άνεμοι, οι οποίοι θα φτάσουν τα 6 με 7 μποφόρ κυρίως στην περιοχή του Αιγαίου. Την Παρασκευή, λιακάδα παντού, τοπικές συννεφιές στα ανατολικά κυρίως νησιωτικά τμήματα και οι άνεμοι θα εξασθενήσουν αρκετά, δεν πρόκειται να ξεπεράσουν τα 5 με 6 μποφόρ στην περιοχή του Αιγαίου. Για το Σάββατο τώρα έχουμε πάει ήδη. Τοπικές συννεφιές μόνο στην Βόρεια Κρήτη, τίποτα το ιδιαίτερο. Λιακάδα και πάλι καθ' όλη τη διάρκεια του Σαββάτου, με ανέμους γενικά εξασθενημένους από βόρειες διευθύνσεις, το πολύ στα 4 με 5 μποφόρ στο Αιγαίο. Νοτιά θα έχουμε στη Δυτική Ελλάδα κυρίως από το απόγευμα του Σαββάτου, γύρω στα 3 με 4 μποφόρ. Και την Κυριακή, σύμφωνα και με τα τελευταία προνοστικά στοιχεία, και η προσημότητα είναι αρκετά καλή, φαίνεται ότι θα έχουμε καλό καιρό σχεδόν παντού, με κάποιες τοπικές ομίχλες κυρίως την Κυριακή το πρωί στα ηπειρωτικά και κάποια αραιή συννεφιά, κυρίως μετά το μεσημέρι προς το μεσημέρι στις ηπειρωτικές περιοχές και στις δυτικές της χώρας μας. Το λέω αυτό και το τονίζω γιατί θα παίξει κάποιο ρόλο στη θερμοκρασία κατά πάσα πιθανότητα στον υδράγυρο κατά τη διάρκεια της Κυριακής, του μεσημεριού της Κυριακής. Θα σας δείξω σε λίγο τι εννοώ. Και την Κυριακή άνεμοι θα στραφούν ελαφρώς σε πιο νότιο-ανατολικούς στα 3 με 4 και βαθμία στο Ιόνιος και 5 μποφόρ. Για να δούμε τώρα τη θερμοκρασία.
Την Πέμπτη το πρωί θα έχει ένα κρύο στις περισσότερες περιοχές της Βόρειας και της Ανατολικής Ελλάδας. Η αίσθηση του κρύου θα είναι πιο συγκεκριμένα πιο έντονη, κυρίως στην Ανατολική και Βόρεια-Βορειοανατολική Ελλάδα, εξαιτίας των σχετικά δυνατών βορειοδυτικών ανέμων που, όπως σας είπα, θα επικρατήσουν το πρώτο μισό της Πέμπτης. Αλλά με το που θα αρχίσει στην ουσία να βελτιώνεται ο καιρός και στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου και θα βγει ήλιος στην Πέμπτη στις περισσότερες περιοχές, και πάλι θα μαλακώσει ο καιρός πάρα πολύ και θα πρέπει να έχουμε το μεσημέρι της Πέμπτης και 18 έως και 20 στα ανατολικά υπηρετικά, λίγο πιο χαμηλές θερμοκρασίες στα ανατολικά βορειοανατολικά τμήματα. Εκεί η ψύχρα θα είναι λίγο πιο έντονη από ό,τι στην υπόλοιπη χώρα και η πιθανότητα παγετού υπάρχει μικρή μεν, κυρίως για την βορειότερη γωνιά, βόρεια και τις βορειότερες περιοχές της χώρας μας, τις ορεινές, ημιορεινές, τις πρώτες πρωινές ώρες της Πέμπτης. Για την Παρασκευή τώρα δεν θα δείτε κάποια αξιόλογη αλλαγή όσον αφορά στην θερμοκρασία, όπως και το Σάββατο, πάνω κάτω στους 17 με 20 βαθμούς ο υδράιος κατά τη διάρκεια της ημέρας, κοντά στους συν 3 με συν 5 βαθμούς στις νυχτερινές και πρώτες πρωινές ώρες στις ορεινότερες και βόρειες περιοχές της χώρας μας. Την Κυριακή, σας είπα προηγουμένως ότι υπάρχει πιθανότητα να έχουμε μια αραιή συννεφιά την Κυριακή στα δυτικά και στα υπηρετικά τμήματα, με αποτέλεσμα όχι ότι θα πέσει η θερμοκρασία ιδιαίτερα, αλλά απλά ο υδράγιος που να φτάσει μόλις στους 17 με 18 βαθμούς Κελσίου. Θα παραμείνει όμως πολύ μαλακός ο καιρός και κατά τη διάρκεια της Κυριακής, έως και ζεστός κατά τόπους στα ανατολικά, νοτιοανατολικά, νησιωτικά τμήματα. Για να δούμε τώρα την κίνηση των αερίων μαζών, να καταλάβουμε τι πρόκειται να συμβεί. Βλέπετε αυτές τις πιο σκούρες μπλε αποχρώσεις. Αυτή είναι η ατμοσφαιρική διαταραχή που θα περάσει πάνω από την χώρα μας και θα δώσει τα τρία πρόσωπα του καιρού που σας έδειξα. Γρήγορα προς την Πέμπτη θα κινηθεί προς την Τουρκία και έτσι από την Πέμπτη και κυρίως την Παρασκευή και το Σάββατο και πάλι πιο θερμές αέριες μάζες θα επικρατήσουν και στην χώρα μας, όπως άλλωστε και στην υπόλοιπη γενικά κεντροανατολική Μεσόγειο. Και η κατάσταση αυτή, όπως φαίνεται, θα διατηρηθεί τουλάχιστον μέχρι και τις αρχές της επόμενης εβδομάδας. Και οτιδήποτε νεότερο φυσικά θα έχουμε λεπτομέρειες εδώ μέσα από τα κεντρικά δελτία καιρού της ΕΡΤ. Ένα μεγάλο ευχαριστώ που επιλέξατε και απόψε μας για τη δική σας μέτω ενημέρωση. Να είστε όλοι καλά.